What is today's date? Friday, November 15, 2019. 2019. Okay, and your name? Στέφανος Νίκτας, Okay, very good. Γεννήθηκες στην Ελλάδα, έτσι. μάλιστα. Και τι μέρος στην Ελλάδα γεννήθηκες? Γεννήθηκα στη Χίο το 1944. Και να μας πεις κάτι για την οικογένεια σας. Η μητέρα σου, ο πατέρας σου, αδερφή, αδερφός. Γεννηθήκαμε σε πολύ δύσκολες καταστάσεις, διότι το 1944 ήταν μετά τον πόλεμο και οι πλούσιοι τότε ήταν φτωχοί, δεν είχαν και αυτοί τίποτα. Εμείς ειδικά είμαστε από πολύ φτωχή οικογένεια. Η μητέρα μου ήρθε πρόσφυγα στο 22 από τη Μικρά Ασία, ο πατέρας μου από φτωχή οικογένεια. Περάσαμε δύσκολα χρόνια, δύσκολα χρόνια. Μες στο σπίτι μου ήταν οι γονείς μου, εγώ, δύο αδερφές, η γιαγιά μου. Όπως είπα, σε άσκημες συνθήκες. Σε μικρή ηλικία, εγώ ήμουνα τότε 5 χρονών, η μητέρα μου έπαθε φυματίωση, αρρώστησε. Η φυματίωση ήταν τότε μια πολύ κακιά και κολλητική ασθένεια. Σε εκείνο τον καιρό μας την πήρα τη μητέρα και την πήγανε στη Μυτιλήνη για αρκετά χρόνια μέχρι που να γίνει καλά. Καταλαβαίνεις, η οικογένεια διάλυσε. Το ένα παιδάκι εδώ, το άλλο εκεί, ο πατέρας εκεί, δύσκολα χρόνια. Μετά γύρισε η μητέρα μου, αλλά συνεχίσαμε δύσκολα χρόνια τότε. Αλλά ευτυχώς που εγώ από μικρός μου άρεσε η εκκλησία και μάλιστα γεννηθήκα στο προαύλιο της εκκλησίας και η οικογένεια μας ήταν πολύ φτωχή αλλά αγαπητή. Η μητέρα μου, παρόλο που είμαστε πολύ φτωχοί, είχε κάνει τάμα, ήταν tailor και έραβε άμφια σε φτωχούς ιερείς, έραβε καλύματα στην Αγία Τράπεζα, έκανανε donation οι πλούσιοι και η μητέρα μου το είχε κάνει τάμα και η εκκλησία, μπορώ να πω, και μας βοήθησε πάρα πολύ και μας βοηθά και μέχρι σήμερα. Δεν έχω παράπονο. Βλέπω ότι η πίστη του ανθρώπου βρίσκει ανταπόκριση. Αμήν ο Θεός μας ακούει. Παρόλο τα φτωχικά μου χρόνια δεν έχω παράπονο με τη ζωή μου. Από μικρός ήμουν αγωνιστής, εργαζόμουν από μωρό παιδί να βοηθήσω την οικογένεια, έκανα αρκετές δουλειές, μετά το γυμνάσιο ήθελα και εγώ να γίνω ναυτικός, γιατί όλοι οι χιώτες πηγαίνουν με τα πλοία, ήθελα να γίνω καπετάνιος, αλλά ο Θεός μου είχε δώσει αρκετά χαρίσματα. Μ' άρεσε η μουσική, μ' άρεσαν οι καλές τέχνες, αλλά δεν είχα χρήματα μετά το γυμνάσιο να προχωρήσω για κάτι καλύτερο. Εργάστηκα για λίγο καιρό μετά το γυμνάσιο στοιχείο, στην τράπεζα, μετά πήγα στον ελληνικό στρατό. Στο στρατό και πάλι η ψαλτική, γιατί από μικρός μες στην εκκλησία από 10 χρονών, δηλαδή είμαι τώρα 75, από 10 χρονών 65 χρόνια είμαι μες στην εκκλησία ψάλτης. Σωστά. Και στο στρατό με βοήθησε η ψαλτική, διότι όπου υπηρέτησα ήμουνα με το στρατιωτικό ιερέα και ήμουν ο ψάλτης και είχα τον καιρό και είχα πάρει κάποιο degree, κάποιο δίπλωμα
draftsman decorator στο στρατό. Γιατί είχα στο μυαλό να μην ταξιδέψω, να βρω μια δουλειά εκεί. Τελειώνοντας το στρατό 64-66, 2 years, αποφάσισα να κάνω τη δουλειά που έμαθα, draftsman με engineer. Αλλά τα χρόνια ήταν λίγο δύσκολα, δουλειές δεν υπήρχαν, σου αποφάσισα να γίνω καπετάνιος. Είπα θα πω με τα βαπόρια να γίνω ναυτικός. Ένα καλοκαίρι το 68 έρχεται η γυναίκα μου στοιχείο με τους γονείς της. Οι γονείς της γυναίκας μου, Mr. Σμυρνιούδης. θυμάμαι. With my parents, it's a neighbors, a friends for years. Yeah. That time I was 26 years old and my wife 18. She graduated from high school. And she thinking when she come back from the vacation to go to college. Yeah. So one night I sing also, I play guitar. θυμάμαι. And our years, you know, groups in the night time, we make a serenata. So we went in της γυναίκας μου το σπίτι που έμενε, δεν ήξερα που ήταν η γυναίκα μου, απλώς περάσαμε. Και η γυναίκα μου ρώτησε ποιος τραγουδάει. Η ξαδέρφη μου που με ήξερε, λέει θα στον δείξω αύριο. Στο συμπτωματικά ο πατέρας μου ήταν κουρέας και ο θείος της γυναίκας μου ήρθε εκείνη την μέρα να κουρευτεί στο μαγαζί του πατέρα μου. Την ώρα που κουρευτούταν και ήταν έτοιμος να τελειώσει, έρχεται η ξαδέρφη μου να πάρει τον πατέρα της με τη γυναίκα μου και εγώ ήμουνα μέσα στο μαγαζί και χτενιζόμουνα και της λέει της γυναίκας μου, να τονε. Oh, I love this guy. Μετά από 2 μέρες στο τραπέζι επάνω συζητούσανε. Έλεγε τώρα ο θείος μου του αδερφού του Σμυριούδη, του Μανολή εδώ του ψάλτη, μια που ήρθατε γιατί δεν παντρεύεις την κόρη σου, έχω ένα καλό παιδί. Λέει η γυναίκα μου, δεν θέλω να παντρευτώ. Και της λέει η ξαδέρφη της, ξέρεις για ποιο σου λένε, για εκείνον που σου αρέσει. Λέει η γυναίκα μου, οκ, τον θέλω. Σε 1 μήνα είχα παντρευτεί. Σε 1 μήνα είχα παντρευτεί, στοιχείο, κανονικά, το 68, αλλά η γυναίκα μου δεν είχε ορκιστεί ακόμα, δεν είχε πάρει τα χαρτιά της. Και είχαμε κάποια καθυστέρηση και ήρθα ακριβώς το Valentine's το Φεβρουάριο του 69. Εδώ στην Αμερική. Εδώ στην Αμερική. Λίγα time. Καλά. Τη δεύτερη μέρα έπιασα και δουλειά στο θείο μου το Σμυρνιούδη που τροφοδοτούσα με πλοία. Θυμάμαι. 20 χρόνια δούλεψα μαζί του. Ένα σου πω, Στέφανο, είπες που ψάλεις στην εκκλησία. Πώς έμαθες να ψάλεις, ποιος ήταν ο δάσκαλος? 10 χρονών όταν ήμουνα, πήγαινα μέσα στο ιερό, altar boy. Σε μια μέρα μόνος μου ήμουνα μέσα και έψαλα κάτι, 10 χρονών. Έρχεται ο ιερέας μου λέει, για ξαναψάλε. Μου λέει, εσύ δεν θα ξανάρθεις εδώ, θα πας έξω με τον ψάλτη. Τώρα άρχισες από 10 χρονών, και άκουσε ο παπάς που τραγουδάει ωραία, αλλά ποιος σου έμαθε να τραγουδήσεις έτσι, να έχεις γλυκό φωνή έτσι? Αυτό δεν με έμαθε κανένας. Είναι χάρισμα από το Θεό και τον ευχαριστώ για αυτό. Μπορεί να μην μου δώσε λεφτά, αλλά μου δώσε χαρίσματα. Σωστά. Και αυτά είναι, είσαι πιο πλούσιος παρά να έχεις χρήματα. Διότι τα χρήματα μπορεί να τα χάσεις. Το χάρισμα δεν χάνεται. Σωστά. Όταν ήρθες από την Χίος και ήρθες στην Αμερική, παντρεύτηκες και όλα, τι νόμιζες για την Αμερική και για ελληνισμός που έμεναν? I love this country.
Γιατί το αγαπάς? Κοίταξε, ο Έλληνας είναι ανήσυχος. Δεν μπορεί να κάτσει σε ένα μέρος. Εάν έχει ζωή καλή, θέλει ακόμα καλύτερη. Αμερική για όλους εμάς ήταν the opportunity. Για έναν άνθρωπο που του αρέσει η εργασία, it's a number one country. Opportunity. Oh yes. Μετά από το θείο μου πήγα και έγινα salesman με τα restaurants. Δούλεψα και με το Mr. Papa 2-3 χρόνια. Food salesman. Μπαίνοντας μέσα στα restaurant, everybody asking for signs. So because I'm art, I started my small science business. So that time I was a salesman, doing science, working with the church, and be a DJ. 4 jobs the same time. Ήτανε difficult τα πρώτα 5 χρόνια. Αλλά thank God μετά για few years όλα μαζί δουλέψανε και μπόρεσα και ανάπνευσα. Μετά είπα ότι έπρεπε να το έκανα αυτό από την αρχή. Work for myself. Γενικά με τη ζωή μου είμαι ευχαριστημένος, διότι τα τελευταία μου χρόνια διάλεξα something I like to do and make money for my hobbies. Σωστά. Μπράβο. And be with the nice people, that's all. Yes, that's very good. Τώρα, όταν έβλεπες την ελληνισμός εδώ, νομίζεις που είχαν τα θύματα, το ελληνισμό στην Αμερική είναι διαφορετικό από το ελληνισμό στην Χίο. Αλλά πώς ήταν διαφορετικά? Ο ελληνισμός στην Αμερική είναι αυτός που κρατάει καλύτερα την Ελλάδα από την Ελλάδα, τους Έλληνες. Διότι να σου πω, όχι ότι εκεί οι Έλληνες δεν αγαπάνε την Ελλάδα. Δηλαδή, όταν είσαι στο μέρος το δικό σου, δεν εκτιμάς αυτό που έχεις. Το εκτιμάς όταν το εγκαταλείψεις, όταν το αφήσεις. Σωστά. Και το νοσταλγείς. Σωστά. Διότι και εκεί, μην νομίζεις, μπορούσαν και αυτοί να κάνουν πολλά πράγματα. Αλλά ο Έλληνας είναι 2 πράγματα. Ή δεν θα δουλεύει καθόλου ή θα πεθαίνει πάνω στη δουλειά. Σου άρεσε την Αμερική, σου άρεσε τα opportunities που έχουμε εδώ. Τι άλλα σου άρεσε για την Αμερική? Είναι μεγάλη πατρίδα, μ' άρεσε η φύση, μ' άρεσε γενικά όλα, ας πούμε. Και το αν εγώ δεν έγινα μιλιονέρ, αυτό δεν το προσπάθησα ποτέ. Αυτό που ήθελα πάντα ήταν να έχω μια καλή εργασία που να μου αρέσει και να κάθε μήνα να πληρώνω my bills και να έχω κάτι for the rainy days. Σωστά. Δεν είδα ο Νίκ τι έχει ένα σπίτι να κάνω εγώ 10. Σε λάρε στρες, λάρε πρέσου. Ήθελα το καλύτερο για τον εαυτό μου και για την οικογένεια και αυτό προσπαθούσα όλα μου τα χρόνια. Άλλαξε Χίος λιγάκι, είναι το ίδιο? Κοίταξε να δεις, όλα αλλάζουν. Και εκεί αλλάζουν και εδώ αλλάζουν. Οι νέοι διαφορετικοί, δεν θέλω να τους κατηγορήσω, άλλα τα χρόνια τα δικά μας, more respect εμείς, τώρα αλλάξανε τα χρόνια. So, ήταν πιο πολύ σεβασμός? Πιο πολύ σεβασμός. Στέφανος, βλέπω που έφερες φωτογραφίες εδώ. Μερικές. Και maybe να μας δείξεις λιγάκι για τη ζωή σας με τα φωτογραφίες και να καταλαβαίνουμε καλύτερα για τη ζωή σου. Κάτι να μας δείξεις. Να βάλω και τα γυαλάκια μου. Καλά. Και εγώ τα βάζω πάντοτε. Να δείξουμε εδώ το Greek Army.
Ah, We should come, I can come over there. okay. Πού τον άρθρο από εκεί. Πω, Τι- μπορείτε, οκ. Τι χρονολογία είναι που είστε στα... 64-66, 64-66. Και εδώ είμαι με τις αδερφές μου. Ah, Εδώ είμαι στο κουρίο του πατέρα μου, μικρός εδώ πέρα. και πού είναι ο πατέρας σου? Ο πατέρας μου είναι εδώ. Αχα. That's very nice, yeah. You can just take stills on that, that'll be great. Μάγια. I love that he's taking the time to do this. I know, I wish... All my stuff is in boxes. I Oh, know. no, I'm very neat. No, you are, bravo, I'm Sue. very I know, Stefano, I wish, because this really tells your life. Are this your relative? Yes, my friend, my Ah. friend. Where are you? Is that you? Μάλιστα. Εδώ είχαμε πάει στα ταλέντα, που είναι τα stars, Yes. και είχαμε βρει seconds. Είχαμε βγει seconds. Εδώ. Εδώ πέρα ίσως έχουμε κάτι. Yeah, something that you really feel you want to share. That's your daughter, right? That's her daughter. Εδώ. Yeah, yeah. Ναι, ναι, ναι. Yeah. ναι. That's her wedding. There's the proud And her father. name? Πόλα. Paula. Πόλα. Is that you, Stefano? Yes. Oh my gosh, you look so different. Louise. Είναι και... Χρόνια. What was this a reward for what? Μου το έχουν δώσει από το National Forum για Authority for Years. Oh yeah. Εδώ είμαι μικρός θα. Ah. Bravo, Sue. You were telling me what you're most proud of yourself, but what are you most proud of your family? I have a nice family. And very good. Ξέρεις, όχι επειδή είμαστε μέσα στην εκκλησία. Να είσαι μέσα στην εκκλησία βοηθάει για πολλά πράγματα. Mm-hmm. Το ποιος άνθρωπος είσαι, τι οικογένεια έχεις και να κάνεις πάντα το καλό. Σωστά. Η πίστη και ο Θεός βοηθάει. Σωστά. Και αν σαν άνθρωπος, γιατί κανένας δεν είναι τέλειος, κάνει αμαρτία ας πούμε, η Εκκλησία πάλι η πίστη θα σε ξαναφέρει πίσω. Γιατί και ο άνθρωπος έχει αδυναμίες πολλές φορές. Σωστά. Αλλά η Εκκλησία και η οικογένεια και η πατρίδα είναι τα τρία βασικά στη ζωή του ανθρώπου. Και αυτά προσπάθησα όλα μου τα χρόνια να κρατήσω και να δουλέψω πάνω σε αυτά. If you were to think back, Yes, yes. if you were to think back, you said that you were 75 years old. What would you say would be one thing that really sticks in your mind that you've learned about life, coming from Chios, then being essentially an immigrant, Mhm. coming to America? What is one thing that really sticks in your life that was really, let's say, you really learned a lot from it? Στη ζωή που ζούμε δεν μαθαίνεις μόνο από ένα πράγμα. Κάθε μέρα που περνάει η ζωή του ανθρώπου είναι σχολείο. Κάθε μέρα μαθαίνεις. Και αυτή τη στιγμή που πάω 76 χρονού ακόμα μαθαίνω. Και αν κάποιος πει ότι έμαθε, μαθαίνει. This concludes our interview. We thank you so much My pleasure. for sharing aspects of your life and for being really, for me, and I can speak for the rest of us, was very, very inspirational. And we are so happy to have you as our protopsatis in our Thank you. church. Thank you Because very much. many churches do not have the talent that you exude in our church. And Thank you. we really thank you. And everybody must try to do the best we can. Nobody's perfect. Σωστά. We try to be close to the perfect,
Όλοι μας έχουμε λάθη. Αλλά μαθαίνουμε από τα λάθη. Έτσι, έτσι.